του ιστορικού συμβάτος, εστιάζοντας ιδιαίτερα στα βαθύτερα μηνύματα της μέρας. Αγαπητοί συγγενείς των εθνομαρτύρων, αξιότιμες κυρίες και αξιότιμοι κύριοι, συμπατριώτισσες και συμπατριώτες. Σήμερα αποτείω με φόρο τιμή σε 4 νέους ανθρώπους που προσπάθησαν να απαλλαχθούν από το ζυγό της σκλαβιάς και να κάνουν πραγματικότητα ένα όνειρο. Τιμούμε 4 πολίτες που αντιστάθηκαν σε ένα στιγνό καθεστώς, που ακόμα και στα οστά των νεκρών φυλακισμένων επέβαλε την ολοκλήρωση της ποινής που είχαν ως ζωντανοί. Οι 4 νέοι προσπάθησαν να αποτινάξουν το ζυγόν της δουλείας, καθώς ζούσαν σε ένα καθεστώς όπου οι διαχρονικοί τύραννοι μας αντιμετώπιζαν ως ενόχους, μόνο και μόνο επειδή επιμένουμε στην ελληνικότητά μας. Αναφερόμαστε σε ένα καθεστώς στο οποίο διωκόταν ακόμα και αυτοί για τους οποίους υπήρχαν υποψίες για αντικανονική σκέψη, και όταν θεωρούσαν πως πέρναγε από κάποιον η ιδέα... Είμαστε εδώ 26 χρόνια συνεχόμενα. Τα πρώτα χρόνια υπήρχε ένα βουβό μυρολόι, τα επόμενα ένα μνημόσυνο. Τα επόμενα σκεφτήκαμε ότι δεν είναι μόνο ο πόνος και η πίκρα, είναι και κάτι άλλο, είναι και η περηφάνεια. Και αποφασίσαμε να χτίσουμε ένα μνημείο, αυτό το ωραίο μνημείο που βλέπετε. Με πρωτοβουλία του Ζήσου του Λούτσι, του τότε βουλευτή της Ομόνοιας, έγινε αυτό το άγαλμα. Με πρόταση της Ομόνοιας και χρηματοδότηση της Βουλής των Ελλήνων χτίστηκε αυτό το ωραίο μνημείο που βλέπετε μπροστά σε μία πλατεία που φέρει το όνομα της Κύπρου. Η θυσία αυτών των παιδιών μετέτρεψε αυτό τον τόπο σε ένα βωμό του ελληνισμού. Πόσα άλλα πρέπει να γίνουν. Πλατεία Κύπρου, επένδυση της Βουλής των Ελλήνων. Όλοι οι Έλληνες είμαστε κάθε χρόνο εδώ. Τι είναι όμως αυτή η εκδήλωση? Είναι ένα μνημόσυνο? Είναι μια γιορτή? Είναι όλα αυτά? Είναι η περηφάνεια? Είναι και η παρεφάνεια? Πάνω απ' όλα όμως είναι μια πρόσκληση. Είναι αυτό που λέει και το σύνθημα που είναι πίσω μου. Είναι μια πρόσκληση προσωπική στον καθένα, είναι και μια πρόσκληση κοινοτική σε όλους μαζί. Δεν ήταν τυχαίο ότι βάλαμε σήμερα για να κάνει τον πανηγυρικό λόγο η Ελεονόρα Κοκαβέση, μια νέα μάνα 4 παιδιών και αγωνίστρια από τη Χιμάρα, που είναι μέλος του Γενικού Συμβουλίου της Ομόνοιας, για να δείξουμε ακριβώς αυτό το πράγμα, ότι δεν είναι μια γιορτή και μια εκδήλωση μόνο του Αλίκου, αλλά ολόκληρου του ελληνισμού που αγωνίζεται και προσπαθεί να αντισταθεί. Η ελληνική μειονότητα δεν ήταν ποτέ πρόβλημα για την Αλβανία. Ήταν ένας παράγοντας ειρήνης και σταθερότητας, αλλά που δίδαξε και ήθος. Είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι, γιατί η αντίδραση σε αυτά τα χρόνια του κομμουνισμού ξεκίνησε από τη Χιμάρα το 1946, όταν στο πρώτο δημοψήφισμα οι Χιμαραίοι κατά 95% αρνήθηκαν να ενταχθούν ή να ψηφίσουν ναι στην κομμουνιστική Αλβανία. Αποτέλεσμα, καταδικάστηκαν 46 άνθρωποι, 16 καταδικάστηκαν σε θάνατο, ενώ ο πρωτεργάτης, μάλλον αυτός που ανέλαβε όλη την ευθύνη, ο Ανδρέας, ο Δήμας, θαύτηκε ζωντανός μετά από 2 μέρες. Αυτά δεν μπορούμε να τα ξεχάσουμε. Όχι για να προκαλέσουμε εντάσεις, αλλά για να μας δώσουν τα μηνύματα για να επιβιώσουμε στη σημερινή εποχή και να δώσουμε μήνυμα σε εχθρούς και φίλους ότι αυτός ο τόπος έχει περηφάνεια, έχει μνήμη και δεν θα τα παρατήσει, θα συνεχίσει να αγωνίζεται. Αθάνατη να είναι αιωνία του συμνήμη και χρόνια πολλά σε όλους.